είναι επικεφαλής εκκλησίας, που βγάζει το ψωμί του ως ψαράς τη μέρα και συμμετέχει σε συναθρήσεις και εκτελεί το καθήκον του το βράδυ. Δεν έχει καλό ίντερνετ και συχνά έχει προβλήματα με το ρεύμα και συναντά κάθε λογής δυσκολία κατά το καθήκον του. Πώς βασίζεται στον Θεό για να ξεπεράσει αυτές τις δυσκολίες? Έχοντας υποστεί όλα αυτά, τι κέρδη αποκομίζει? Το 2019, ένας συγγενής μου είπε για το Ευαγγέλιο του Παντοδύναμου Θεού. Είδα ότι τα λόγια του είχαν εξουσία και ήταν η αλήθεια. Ένιωθα πως ήταν η φωνή του Θεού και δέχτηκα με χαρά το νέο έργο του. Διάβαζα το Λόγο του Θεού και δεν ήθελα να χάσω ούτε μία συνάθρηση. Μερικές φορές είχα πρόβλημα με το ίντερνετ και δεν συμμετείχα στις διαδικτυακές συναθρήσεις. Ήμουν αναστατωμένος. Αλλά μετά διάβαζα τις λεπτομέρειες της συνάθρησης και έστελνα στην ομάδα τι κατανόησα από το Λόγο του Θεού. Επικοινωνούσα με τους αδελφούς και έκανα το καθήκον μου. Δόξα τω Θεώ. Αργότερα επιλέχτηκα ως επικεφαλής της Εκκλησίας. Στην αρχή μοιραζόμουν τις ευθύνες της Εκκλησίας με άλλους δύο επικεφαλείς. Και έτσι δεν ήταν πολύ δύσκολο ή αγχωτικό. Πολύ σύντομα επιλέχτηκα να επιβλέπω το έργο αρκετών εκκλησιών. Στην αρχή δεν ήθελα να το αναλάβω. Με αυτό το καθήκον θα ασκούσουν περισσότερο. Πράγμα καλό. Άρα γιατί να μην το έκανες? Σωστά. Ένιωθα ότι δεν είχα ασκηθεί ως επικεφαλής αρκετά και πως είχα ελαττώματα και ελλειπή κατανόηση και πως δεν θα εκτελούσα σωστά το καθήκον μου. Αργότερα διάβασα τον Λόγο του Θεού. Ο Παντοδύναμος Θεός λέει: ο Νόε είχε ακούσει λίγα μόνο μηνύματα και εκείνη την εποχή ο Θεός δεν είχε εκφράσει πολλά λόγια. Δεν υπάρχει λοιπόν αμφιβολία ότι ο Νόε δεν κατανοούσε πολλές αλήθειες. Δεν κατανοούσε τη σύγχρονη επιστήμη ή τη σύγχρονη γνώση. Ήταν ένας εξαιρετικά συνηθισμένος άνθρωπος, ένα τυπικό μέλος της ανθρώπινης φυλής. Ωστόσο, από μία άποψη, δεν έμοιαζε με κανέναν άλλο. Ήξερε να ακούει τα λόγια του Θεού, ήξερε πώς να ακολουθεί και να συμμορφώνεται με τα λόγια του Θεού, ήξερε ποια είναι η θέση του ανθρώπου και μπορούσε να πιστεύει αληθινά και να υπακούει στα λόγια του Θεού. Τίποτα περισσότερο. Αυτές οι λίγες απλές αρχές ήταν αρκετές για να επιτρέψουν στον Νόε να εκπληρώσει όλα όσα του είχε εμπιστευτεί ο Θεός, παρέμεινε δε σταθερός ως προς αυτό όχι μόνο μερικούς μήνες, ούτε κάποια χρόνια, ούτε αρκετές δεκαετίες, αλλά για πάνω από έναν αιώνα. Δεν είναι εκπληκτικός αυτός ο αριθμός? Ποιος θα μπορούσε να το κάνει αυτό εκτός από τον Νόε? Κανένας. Και γιατί όχι? Μερικοί λένε ότι οφείλεται στο ότι δεν κατανοούσε την αλήθεια. Όμως αυτό δεν συνάδει με τα γεγονότα. Πόσες αλήθειες κατανοούσε ο Νόε? Γιατί ο Νόε ήταν ικανός για όλα αυτά? Οι σημερινοί πιστοί έχουν διαβάσει πολλά από τα λόγια του Θεού, κατανοούν μέρος της αλήθειας, άρα γιατί δεν είναι ικανοί γι' αυτό? Άλλοι λένε ότι οφείλεται στις διεφθαρμένες διαθέσεις των ανθρώπων. Όμως ο Νόε δεν είχε διεφθαρμένη διάθεση. Γιατί ο Νόε μπόρεσε να το πετύχει αυτό, όμως οι σημερινοί άνθρωποι δεν μπορούν? Επειδή οι σημερινοί άνθρωποι δεν πιστεύουν τα λόγια του Θεού, ούτε τα αντιμετωπίζουν ή τα τηρούν ως αλήθεια. Και γιατί δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν τα λόγια του Θεού ως αλήθεια? Γιατί δεν είναι ικανοί να συμμορφωθούν με τα λόγια του Θεού? Δεν έχουν φόβο Θεού. Όταν λοιπόν οι άνθρωποι δεν κατανοούν την αλήθεια, ούτε έχουν ακούσει πολλές αλήθειες, πώς εμφανίζεται ο φόβος του Θεού? Στην ανθρώπινη φύση,
πρέπει να υπάρχουν δύο από τα πλέον πολύτιμα πράγματα όλων. Το πρώτο είναι η συνείδηση και το δεύτερο είναι η αίσθηση της κανονικής ανθρώπινης φύσης. Το να έχεις συνείδηση και αίσθηση της κανονικής ανθρώπινης φύσης είναι το ελάχιστο πρότυπο για να είσαι άνθρωπος. Είναι το ελάχιστο, βασικότερο πρότυπο για να μετρήσεις έναν άνθρωπο. Αυτό όμως απουσιάζει από τους σημερινούς ανθρώπους και έτσι όσες αλήθειες κι αν ακούν και κατανοούν, ο φόβος του Θεού δεν τους αγγίζει. Ποια είναι λοιπόν η διαφορά στην ουσία των ανθρώπων σήμερα σε σύγκριση με τον Νόε? Δεν έχουν ανθρώπινη φύση. Και ποια είναι η ουσία αυτής της έλλειψης ανθρώπινης φύσης? Κτίνοι και δαίμονες. Το «κτίνοι και δαίμονες» δεν ακούγεται πολύ ωραίο, όμως συνάδει με τα γεγονότα. Ένας πιο ευγενικός τρόπος να το θέσει κανείς θα ήταν ότι δεν έχουν ανθρώπινη φύση. Οι άνθρωποι χωρίς ανθρώπινη φύση και σύνεση δεν είναι άνθρωποι, είναι κατώτεροι ακόμη και από τα θηρία. Το ότι ο Νόε μπόρεσε να ολοκληρώσει την αποστολή από τον Θεό οφείλεται στο ότι όταν άκουσε τα λόγια του, μπόρεσε να τα αποτυπώσει στη μνήμη του. Γι' αυτόν, η αποστολή από τον Θεό ήταν ένα διαβίου εγχείρημα, η πίστη του ήταν ακλόνητη, η θέλησή του αναλύωτη για 100 χρόνια. Ο Θεός του εμπιστεύτηκε την κατασκευή της κιβωτού επειδή είχε θεοφοβούμενη καρδιά, ήταν πραγματικό πρόσωπο και είχε απόλυτη σύνεση. Άνθρωποι με τόση σύνεση όπως ο Νόε είναι πολύ σπάνιοι. Θα ήταν πολύ δύσκολο να βρεις άλλον. Αμήν. Η στάση του Νόε προς την αποστολή του Θεού είναι ένα λαμπρό παράδειγμα. Σωστά. Ο Νόε δεν είχε ακούσει βαθιά μηνύματα και δεν κατανοούσε πολλές αλήθειες. Αλλά η καρδιά του φοβόταν και υπάκουε τον Θεό. Όταν ο Θεός είπε στον Νόε να φτιάξει μια κιβωτό, γιατί θα έκανε έναν κατακλυσμό, ο Νόε δέχτηκε χωρίς δισταγμό. Ο Νόε ήξερε πως η αποστολή που του έδωσε ο Θεός δεν ήταν εύκολη. Καθώς η κατασκευή μιας κιβωτού απαιτούσε να κόψει δέντρα και να κάνει ακριβή σχέδια. Αλλά αν και το εγχείρημα ήταν δύσκολο, ο Νόε δεν το έβαλε κάτω. Γιατί ήξερε ότι αυτή ήταν αποστολή από τον Θεό. Ναι. Σωστά. Πίστευε πως αφού ο Θεός του είχε αναθέσει αυτό το έργο, θα τον βοηθούσε. Άρα βασίστηκε στον Θεό για να εκτελέσει την αποστολή του. Σωστά. Από τα λόγια του Θεού κατάλαβα πως δεν είχα την ανθρώπινη φύση του Νόε. Όταν με όρισαν υπεύθυνο αρκετών εκκλησιών, δεν είχα πίστη στον Θεό και βασιζόμουν στις δυνάμεις μου. Ένιωθα τις ικανότητές μου περιορισμένες, ότι δεν ήμουν καιρό επικεφαλής εκκλησίας και πως είχα ελαττώματα. Ανησυχούσα πολύ και δεν ήθελα αυτό το καθήκον. Δεν είχα την πίστη του Νόε προς τον Θεό, ούτε και καρδιά με φόβο Θεού και υπακοή γι' αυτόν, πόσο μάλλον την ανθρώπινη φύση του Νόε. Όταν το αντιλήφθηκα, δεν ανησυχούσα και ήμουν πρόθυμος να υπακούσω και να δεχτώ το καθήκον μου όπως ο Νόε. Αμήν. Μόλις όμως ξεκίνησα το έργο, συνάντησα ένα νέο πρόβλημα. Κατάλαβα πως είχα πολλά να κάνω. Για παράδειγμα, να καταπιαστώ με την κατάσταση των αδελφών στην εκκλησία, να στηρίζω όσους δεν έρχονταν στις συναθρήσεις, να ξέρω τις δυσκολίες που είχαν κάποιοι στο καθήκον και να τους συναναστρέφομαι, να τους βοηθώ να εκτελούν το καθήκον τους κτλ. Υπήρχαν τόσες ευθύνες που είχα αναλάβει. Σωστά. Όταν αντιμετώπιζα αυτά τα προβλήματα, δεν ήξερα πώς να κάνω το έργο σωστά και ένιωθα υπερβολικά αγχωμένος. Αυτές οι δυσκολίες με έκαναν αρνητικό και ήθελα να πω στον επικεφαλής πως δεν ήμουν ικανός για αυτό το καθήκον, γιατί δεν είχα εμπειρία, αλλά αντίθετα πολλές δυσκολίες. Ο επικεφαλής έμαθε την καταστασή μου και μου έστειλε ένα χωρίο από τα λόγια του Θεού. Διάβασα τα λόγια του Θεού. Ο παντοδύναμος Θεός λέει: «Στο παρελθόν, όταν ο Θεός έστειλε τον Μωυσή να οδηγήσει τους Ισραηλίτες στην έξοδο από την Αίγυπτο,
ποια ήταν η αντίδραση του Μωυσή όταν ο Θεός του έδωσε μια τέτοια αποστολή? Είπε ότι δεν ήταν εύγλωτος, αλλά αργός στην ομιλία και τη γλώσσα. Είχε αυτή τη μία μικρή επιφύλαξη ότι δεν ήταν εύγλωτος, αλλά αργός στην ομιλία και τη γλώσσα. Αντιτάχθηκε όμως στην αποστολή του Θεού. Πώς την αντιμετώπισε? Προσέπεσε αμέσως. Τι σημαίνει να προσπέφτει κανείς? Σημαίνει υποταγή και αποδοχή. Προσέπεσε ενώπιον του Θεού, αδιαφορώντας για τις προσωπικές του προτιμήσεις και τις όποιες δυσκολίες είχε, δεν τις ανέφερε. Ό,τι τον έβαζε ο Θεός να κάνει, θα το έκανε αμέσως. Γιατί μπόρεσε να αποδεχτεί την αποστολή από τον Θεό, ακόμη και όταν ένιωθε ότι δεν μπορούσε να κάνει τίποτα? Γιατί μέσα του είχε αληθινή πίστη. Είχε κάποια εμπειρία της κυριαρχίας του Θεού επάνω σε όλα τα πράγματα και τα ζητήματα και στα 40 χρόνια της εμπειρίας του είχε τελικά μάθει ότι η κυριαρχία του Θεού είναι παντοδύναμη. Έτσι, αποδέχτηκε την αποστολή από τον Θεό με προθυμία και ξεκίνησε να κάνει αυτό που του είχε αναθέσει ο Θεός χωρίς δεύτερη κουβέντα. Τι σημαίνει «ξεκίνησε»? Σημαίνει ότι πίστευε αληθινά στον Θεό και ότι βασιζόταν αληθινά σε Εκείνον, ότι αληθινά υποτάσσονταν σε Εκείνον. Δεν ήταν δειλός, δεν έκανε δική του επιλογή, ούτε προσπάθησε να αρνηθεί. Αντίθετα, είχε απόλυτη εμπιστοσύνη και ξεκίνησε να εκτελεί την αποστολή από τον Θεό γεμάτος πίστη. Πιστεύω του ήταν το εξής. Αν το έχει αναθέσει ο Θεός αυτό, τότε όλα θα γίνουν όπως λέει ο Θεός. Ο Θεός μου είπε να βγάλω τους Ισραηλίτες από την Αίγυπτο, οπότε θα πάω. Εφόσον αυτό το έχει αναθέσει ο Θεός, θα εργαστεί γι' αυτό και θα μου δώσει δύναμη. Το μόνο που χρειάζεται είναι να συνεργαστώ. Αυτή είναι η διαίσθηση που είχε ο Μωυσής. Οι περιστάσεις εκείνη την εποχή δεν ήταν ευνοϊκές για τους Ισραηλίτες ή για τον Μωυσή. Η έξοδος των Ισραηλιτών από την Αίγυπτο δεν ήταν παρά ένα ακατόρθωτο έργο, όπως το έβλεπαν οι άνθρωποι, επειδή η Αίγυπτος ήταν αποκομμένη εξαιτίας της ερυθράς θάλασσας και ο διάπλους της θάλασσας αυτής μια ακόμη πρόκληση. Είναι πραγματικά δυνατόν ο Μωυσής να μην ήξερε πόσο δύσκολο θα ήταν να εκπληρώσει αυτήν την αποστολή? Μέσα του ήξερε, όμως και πάλι είπε μόνο ότι ήταν αργός στην ομιλία και τη γλώσσα, ότι κανείς δεν θα έδινε σημασία στα λόγια του. Δεν απέρριψε κατά βάθος την αποστολή από τον Θεό. Όταν ο Θεός είπε στον Μωυσή να οδηγήσει τους Ισραηλίτες στην έξοδο από την Αίγυπτο, εκείνος προσέπεσε και το αποδέχτηκε. Γιατί δεν ανέφερε τις δυσκολίες? Μήπως μετά από 40 χρόνια στις ερημιές δεν γνώριζε τους κινδύνους του έξω κόσμου? Ή πώς είχαν εξελιχθεί τα πράγματα στην Αίγυπτο ή τη δεινή θέση των Ισραηλιτών εκείνη την εποχή? Δεν μπορούσε να δει ξεκάθαρα αυτά τα πράγματα? Αυτό συνέβαινε? Σίγουρα όχι. Ο Μωυσής ήταν έξυπνος και σοφός. Ήξερε όλα αυτά τα πράγματα, αφού τα είχε δει, τα είχε υποστεί και τα είχε βιώσει στον έξω κόσμο και δεν θα τα ξεχνούσε ποτέ. Τα ήξερε πάρα πολύ καλά όλα αυτά. Άρα, ήξερε πόσο δύσκολη ήταν η αποστολή που του είχε δώσει ο Θεός. Ναι. Αν ήξερε, πώς μπόρεσε να αποδεχτεί αυτήν την αποστολή? Είχε πίστη. Με την εμπειρία μιας ζωής, πίστευε στην παντοδυναμία του Θεού, γι' αυτό και δέχτηκε την αποστολή αυτήν από τον Θεό
με καρδιά γεμάτη πίστη και χωρίς την παραμικρή αμφιβολία. Πείτε μου, στα 40 χρόνια του στις ερημιές, μπόρεσε ο Μωυσής να βιώσει ότι τίποτα δεν είναι δύσκολο για τον Θεό, ότι ο άνθρωπος βρίσκεται στα χέρια του? Και πολύ μάλιστα. Αυτή ήταν η πιο αληθινή του εμπειρία. Στα 40 χρόνια του στις ερημιές, υπήρξαν πάρα πολλά πράγματα που έθεταν θανάσιμους κινδύνους και δεν ήξερε αν θα επιβιώσει. Κάθε μέρα πάλευε για τη ζωή του και προσευχόταν στον Θεό για προστασία. Αυτή ήταν η μόνη του επιθυμία. Σε αυτά τα 40 χρόνια, εκείνο που βίωσε βαθύτερα ήταν η κυριαρχία και η προστασία του Θεού. Αργότερα, λοιπόν, όταν δεχόταν την αποστολή από τον Θεό, το πρώτο του συναίσθημα πρέπει να ήταν το εξής. Τίποτε δεν είναι δύσκολο για τον Θεό. Εάν ο Θεός λέει ότι μπορεί να γίνει, τότε σίγουρα μπορεί. Εφόσον ο Θεός μου έδωσε μια τέτοια αποστολή, σίγουρα θα φροντίσει να γίνει. Αυτός θα την εκτελέσει, όχι κάποιος άνθρωπος. Προτού αναλάβει δράση, ο άνθρωπος πρέπει να σχεδιάσει και να προετοιμαστεί εκ των προτέρων. Πρέπει να κάνει πρώτα προετοιμασίες. Πρέπει ο Θεός να κάνει αυτά τα πράγματα προτού ενεργήσει. Δεν έχει ανάγκη. Κάθε δημιουργημένο όν, ανεξάρτητα από το πόση επιρροή διαθέτει, όσο ικανό ή ισχυρό είναι, όσο εκτός ελέγχου κι αν είναι, βρίσκεται στα χέρια του Θεού. Ο Μωυσής είχε πίστη, γνώσεις και εμπειρία ως προς αυτό, οπότε δεν υπήρχε ίχνος αμφιβολίας ή φόβου στην καρδιά του. Κατά συνέπεια, η πίστη του στον Θεό ήταν ιδιαίτερα αληθινή και αγνή. Μπορεί να υποθεί ότι ήταν γεμάτος πίστη. Αμήν. Αμήν. Από το Λόγο του Θεού κατάλαβα πως ήμουν ένας δειλός που δεν είχε εμπιστοσύνη και πίστη στον Θεό. Ο Θεός κάλεσε τον Μωυσή να οδηγήσει τους Ισραηλίτες έξω από την Αίγυπτο για να πάψουν να είναι σκλάβοι. Ο Μωυσής δεν είχε στρατό για να πολεμήσει τον Φαραώ και ήταν δύσκολο να εκτελέσει αυτή την αποστολή. Αλλά ο Μωυσής υπάκουσε τον Λόγο του Θεού και πίστεψε πως ο Θεός θα οδηγούσε το λαό του έξω από την Αίγυπτο. Ναι, η πίστη του Μωυσή ήταν αληθινή. Σωστά. Ναι. Σκεπτόμενος τον εαυτό μου, είδα πόσα πράγματα δεν μπορούσα να κάνω και ήθελα να γλιτώσω από το καθήκον, γιατί ένιωθα ότι ήμουν υποπίεση, ότι το καθήκον ήταν βαρύ και δεν μπορούσα να το φέρω εις πέρας. Δεν εμπιστευόμουν και δεν είχα πίστη στον Θεό. Πίστευα μόνο στις ικανότητές μου. Νόμιζα πως το να κάνω καλά το έργο μου είχε σχέση με την εμπειρία μου. Δεν πίστευα πως το έργο γίνεται από τον Θεό και πως έχουμε βοηθητικό ρόλο. Ήμουν πολύ αλαζόνας. Με την άδεια του Θεού εκτέλεσα εκείνο το καθήκον. Τα πάντα ρυθμίζονται από τον Θεό. Έπρεπε να έχω πίστη για να συνεργαστώ. Πλέον δεν μπορούσα να απορρίπτω αυτό το καθήκον. Πίστευα ότι όσο βασιζόμουν στον Θεό, σίγουρα θα με καθοδηγούσε, ώστε να μάθω την αλήθεια μέσα από κάθε δυσκολία και να κατανοήσω τις αρχές. Δόξα τω Θεώ. Σωστά. Θυμάμαι τα λόγια του Θεού. Οι άνθρωποι είναι ικανοί για όσα απαιτεί ο Θεός από εκείνους. Δεν μαθαίνεις τα γουρούνια να πετούν. Ο Θεός επιλύει τα προβλήματα και τις ανησυχίες των ανθρώπων. Όλοι σας πρέπει να το καταλάβετε αυτό. Μην παρεξηγείτε τον Θεό. Αμήν. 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 Ο Θεός δεν βάζει βαριά φορτία πάνω μας. Αν προσευχόμαστε, βασιζόμαστε στον Θεό και έχουμε πίστη, τότε όλες οι δυσκολίες θα λυθούν. Σωστά. Αποκαλύφθηκε ότι δεν είχα πίστη και επανόρθωσα για τα ελαττώματά μου. Και τώρα μπορώ να υπομείνω καταστάσεις και να κατανοήσω την αλήθεια. Δόξα τω Θεώ. Στη Βενεζουέλα υπάρχουν προβλήματα με το νερό, το ρεύμα, το διαδίκτυο και την οικονομία. Και πρέπει να εργαζόμαστε πολύ σκληρότερα για να στηρίξουμε τις οικογένειές μας. Ο πατέρας μου και εγώ πηγαίναμε για ψάρεμα στις 3 το πρωί και δεν γυρίζαμε πριν τις 4 το απόγευμα. Κουραζόμουν στη θάλασσα όλη μέρα. Αλλά όταν επέστρεφα σπίτι δεν ξεκουραζόμουν.
γιατί υπήρχαν πολλά καθήκοντά μου που δεν είχα κάνει. Και έπρεπε να μελετήσω και να διορθώσω τα ελαττώματά μου για να κάνω σωστά το καθήκον μου. Mm. Αν δεν εκτελούσα το καθήκον μου σωστά, θα απογοήτευα τον Θεό. Σκέφτηκα τους Αγίους της εποχής της Χάριτος. Αυτοί ακολούθησαν τον Κύριο Ιησού, διέδωσαν το Ευαγγέλιο, έκαναν το καθήκον τους και υπέφεραν πολύ. Πώς να συγκριθούν τα δεινά μου με τα δικά τους? Mm. Γι' αυτό το πρώτο πράγμα που έκανα όταν γύριζα σπίτι ήταν να πάρω το τηλέφωνό μου και να κοιτάξω τι δουλειά υπήρχε. Επίσης έστελνα μηνύματα στους αδελφούς μου, ρωτώντας αν είχαν κάποια δυσκολία. Mm. Αν κάποιος δεν ήξερε πώς να κάνει το καθήκον του, τον βοηθούσα και του έλεγα όλα όσα είχα μάθει ενώ έκανα το καθήκον μου. Δόξα τω Θεώ. Κάνοντας το καθήκον μου, έμαθα να βασίζομαι στον Θεό. Και όταν οι αδελφοί μου περνούσαν δυσκολίες, προσευχόμουν να με καθοδηγήσει ο Θεός και να βρω τα λόγια του Θεού με τα οποία θα τους βοηθούσα. Αφού μοιραζόμουν τον λόγο του Θεού και τους συναναστρεφόμουν, η κατάστασή τους άλλαζε κάπως. Mm. Βοηθώντας τους αδελφούς μου, μαζί τους ωφελήθηκα κι εγώ. Και η κατανόησή μου για την αλήθεια έγινε πιο βαθιά από πριν. Θαυμάσια. Μέσα από αυτά είδα πως, όποιες κι αν είναι οι δυσκολίες, ο Θεός μας καθοδηγεί. Mm. Αν και υπήρχαν δυσκολίες κάθε μέρα, δεν ήμουν αδύναμος όπως πριν. Δόξα τω Θεώ. Αλλά σύντομα συνάντησα ένα μεγάλο πρόβλημα. Τι συνέβη? Ναι. Λόγω του αδύναμου ίντερνετ που είχα, δεν συναθριζόμουν ούτε επικοινωνούσα με τους αδελφούς, ούτε έκανα το καθήκον μου. Ήξερα ότι αυτό δεν περνούσε από το χέρι μου. Έτσι προσευχήθηκα στον Θεό, ζητώντας Του να με καθοδηγήσει. Αφού προσευχήθηκα, σιγά σιγά ηρέμησα. Διάβασα τα λόγια του Θεού. Όταν έχεις πέσει χαμηλά, όταν αισθάνεσαι λιγότερο τον Θεό, όταν πονάς πολύ και νιώθεις απομονωμένος, όταν αισθάνεσαι ότι είσαι μακριά από τον Θεό, ποιο είναι το μοναδικό πράγμα που πρέπει να κάνεις? Να επικαλεστείς τον Θεό. Όταν επικαλείσαι τον Θεό, γίνεσαι δυνατός. Όταν επικαλείσαι τον Θεό, τότε αισθάνεσαι ότι υπάρχει. Όταν επικαλείσαι τον Θεό, μπορείς να νιώσεις την κυριαρχία Του. Όταν επικαλείσαι τον Θεό, προσεύχεσαι σε Εκείνον και θέτεις τη ζωή σου στα χέρια Του. Μπορείς να τον νιώσεις δίπλα σου, να αισθανθείς ότι δεν σε έχει εγκαταλείψει. Όταν αισθάνεσαι ότι δεν σε έχει εγκαταλείψει, όταν μπορείς πραγματικά να νιώσεις ότι ο Θεός είναι στο πλευρό σου, με τι μοιάζει η πίστη σου? Μπορεί η πίστη σου να σβήσει με το πέρασμα του χρόνου? Δεν μπορεί. Αμήν. Αμήν. Θαυμάσια λόγια. Η επίκληση στον Θεό είναι η καλύτερη άσκηση. Ναι. Σωστά. Στις δυσκολίες επικαλέσου τον Θεό και θα γεμίσεις δύναμη και πίστη. Έχουμε περιορισμένες ικανότητες, δεν έχουμε τρόπο να δούμε πέρα από το πεδίο της οπτικής μας και φοβόμαστε τις δυσκολίες που προκύπτουν μπροστά μας. Ο Θεός κυβερνά τα πάντα. Και αν βασιζόμαστε σε Αυτόν, τότε μας καθοδηγεί στο καθήκον μας. Mm. Ο λόγος Του μου έδωσε πίστη και δύναμη. Δεν μπορούσα να μην κάνω το καθήκον μου παρά τις πολλές δυσκολίες. Έπρεπε να προσευχηθώ για να αντιμετωπίσω τις δυσκολίες και να εργαστώ σκληρά για το καθήκον μου. Δόξα τω Θεώ. Έτσι, άρχισα να βγαίνω στο δρόμο ψάχνοντας πιο σταθερό σήμα ίντερνετ, ώστε να συμμετέχω στη συνάθρηση. Όταν εγώ διοργάνωνα τη συνάθρηση, έβγαινα στο δρόμο στις 8 το βράδυ και γύριζα σπίτι στις 10.30 με 11. Φοβόμουν πολύ στο δρόμο της επιστροφής, γιατί έμενα σε μια επικίνδυνη περιοχή της Μαργαρίτα. Και φοβόμουν μη μου κλέψουν το τηλέφωνό μου και τότε δεν θα μπορούσα να εκτελώ το καθήκον μου. Προσευχόμουν στον Θεό και Του ζητούσα να μου δώσει δύναμη να αντέξω τις δυσκολίες. Mm. Σύντομα έλαβα ένα μήνυμα. Ένας αδελφός είχε μάθει το πρόβλημά μου και θέλησε να μου στείλει ένα μήνυμα. «Αδελφέ μου, ξέρω ότι τώρα περνάς δύσκολα και ότι βγαίνεις στους δρόμους αργά τη νύχτα για να κάνεις το καθήκον σου. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Σου δανείζω το ποδήλατό μου όποτε το χρειάζεσαι. Έλα πάρτο. Έτσι θα κυκλοφορείς πιο εύκολα». Δόξα τω Θεώ. Έμαθα πολλά μέσα από αυτές τις δυσκολίες, καθώς και να βασίζομαι στον Θεό. Αντιλήφθηκα πως ο Θεός είναι κυρίαρχος των πάντων και Αυτός ρυθμίζει τα περιβάλλοντα για όλους.
Μέσα από την εμπειρία μου είχα γνωρίσει τις πράξεις του Θεού και η πίστη μου ήταν δυνατότερη. Mm. Όταν άλλοι συναντούσαν δυσκολίες σαν αυτές που συνάντησα, μοιραζόμουν μαζί τους τον Λόγο του Θεού και τους συναναστρεφόμουν πάνω στην εμπειρία μου για να ενισχύσω την πίστη τους. Δόξα τω Θεώ. Το να σε ακούω με ωφελεί πολύ. Mm. Φοβόμουν μήπως συναντήσω δυσκολίες στο καθήκον μου. Τώρα καταλαβαίνω ότι ο Θεός με αυτήν τη δυσκολία οδηγεί στην τελείωση την πίστη μου και το να βασίζομαι σε Αυτόν. Δόξα ναι. τω Θεώ. Ναι. Όταν επέστρεφα από το ψάρεμα, διάβαζα τον Λόγο του Θεού και μετά είχαμε τις συναθρήσεις. Έβγαινα και έκανα ποδήλατο ώσπου να βρω ένα μέρος με καλό ίντερνετ. Κάθε φορά που προσευχόμουν στο Θεό, ζητούσα να με καθοδηγήσει να κάνω το καθήκον μου καλύτερα. Δεν με ανησυχούσαν οι δυσκολίες μου. Ήθελα να κάνω το καθήκον μου μένοντας πιστός στο θέλημα του Θεού. Mm. Ακόμη και αν αντιμετώπιζα και άλλες δυσκολίες, ήμουν πρόθυμος να υπακούσω στην κυριαρχία του Θεού, να βιώσω όσα είχε σχεδιάσει και να ικανοποιήσω την καρδιά του. Δόξα τω Θεώ. Σύντομα, οι αδελφοί με βοήθησαν να βρω ένα ωραίο σπίτι που είχε σχετικά σταθερό ίντερνετ. Ήμουν πολύ ευγνώμων στον παντοδύναμο Θεό, γιατί έτσι θα έκανα το καθήκον μου καλύτερα. Και με την καθοδήγηση του Θεού είχα κάνει πρόοδο στο καθήκον μου. Δόξα τω Θεώ. Λίγες μέρες νωρίτερα ο επικεφαλής μου ξαναείπε πως θα ήμουν υπεύθυνος για περισσότερο έργο. Πως το φορτίο μου θα ήταν μεγάλο και πως θα αναλάμβανα μεγαλύτερο έργο και περισσότερους αδελφούς και αδελφές. Όμως δεν έχω ανησυχίες ή παράπονα. Όσο πιστεύω και βασίζομαι στον Θεό, ο Θεός θα με καθοδηγήσει να κάνω το καθήκον μου. Αμήν. Δόξα τω Θεώ. Ο παντοδύναμος Θεός λέει: όσο λαμβάνεις υπόψη το θέλημα του Θεού, τόσο μεγαλύτερο φορτίο κουβαλάς και τόσο πιο πλούσια θα είναι η εμπειρία σου. Όταν λάβεις υπόψη σου το θέλημα του Θεού, θα εναποθέσει πάνω σου ένα φορτίο και κατόπιν θα σε διαφωτίσει όσον αφορά τις εργασίες. Όταν σου δώσει ο Θεός αυτό το φορτίο, θα εστιάζεις στις σχετικές αλήθειες όταν τρως και πίνεις τα λόγια του Θεού. Αν έχεις ένα φορτίο που σχετίζεται με τη ζωή των αδελφών σου, σου το έχει εμπιστευτεί ο Θεός και πάντα θα το κουβαλάς μαζί σου στις προσευχές σου. Έχεις επομιστεί αυτό που κάνει ο Θεός και είσαι πρόθυμος να κάνεις αυτό που θέλει ο Θεός να κάνει. Αυτό σημαίνει το να αναλαμβάνεις το φορτίο του Θεού ως δικό σου. Σε πολλές περιπτώσεις οι δοκιμασίες του Θεού είναι φορτία που δίνεις στους ανθρώπους. Όσο μεγάλο κι αν είναι το φορτίο, αυτό το φορτίο πρέπει να αναλάβεις. Διότι ο Θεός σε καταλαβαίνει και ξέρει ότι μπορείς να το αντέξεις. Το φορτίο που σου δίνει ο Θεός δεν θα υπερβαίνει το ανάστημα ή τα όρια της αντοχής σου. Επομένως θα μπορέσεις να το αντέξεις. Ανεξάρτητα από το τι είδους φορτίο σου δίνει ο Θεός, τι είδους δοκιμασία, να θυμάσαι ένα πράγμα. Είτε κατανοείς το θέλημα του Θεού, είτε διαφωτίζεσαι από το Άγιο Πνεύμα μετά την προσευχή σου, είτε όχι. Είτε η δοκιμασία αυτή γίνεται για να σε πειθαρχήσει ο Θεός ή να σε προειδοποιήσει, είτε όχι. Δεν έχει σημασία. Εφόσον δεν αναβάλεις την εκτέλεση του καθήκοντός σου και μπορείς να το τηρείς πιστά, ο Θεός θα είναι ικανοποιημένος και εσύ θα είσαι σταθερός στη μαρτυρία σου. Αμήν. Αμήν. Δόξα τω Θεώ. Διαβάζοντας το Λόγο του Θεού κατάλαβα πως ο Θεός δεν μας δίνει φορτία που δεν μπορούμε να επομιστούμε και πως ο Θεός γνωρίζει ποιο είναι το ανάστημά μας. Όσο πιο πολύ υπακούμε τον Θεό και όσο πιο μεγάλο φορτίο έχουμε, τόσο πιο πλούσιες είναι οι εμπειρίες μας και πιο βαθιά η κατανόησή μας για τον Θεό. Πρέπει να προσεύχομαι στον Θεό, να αποδέχομαι το φορτίο με ειλικρίνεια και υπακοή. Να αναζητώ την αλήθεια και το θέλημά Του πίσω από τα πάντα. Γιατί είναι απαθής η καρδιά μου, οι αντιλήψεις μου πολλές, το ανάστημά μου είναι ανώριμο και η πίστη μου στον Θεό ελλιπής. Δόξα τω Θεώ. Έχοντας περάσει αυτές τις δυσκολίες, κατανοώ πως στις δυσκολίες γνωρίζω τον εαυτό μου και τις πράξεις του Θεού και έχω περισσότερη πίστη. Δόξα τω Θεώ. Όταν άρχισα να εκτελώ αυτό το καθήκον, σπάνια προσευχόμουν και δεν ζητούσα καθοδήγηση. Βασιζόμουν στα ταλέντα μου για να κάνω το καθήκον μου και δεν είχα πίστη. Αφού κατάλαβα τον λόγο και το θέλημα του Θεού, απέκτησα πίστη και έκανα καλά το καθήκον μου. Συχνά προσευχόμουν στο Θεό και επικοινωνούσα με επικεφαλής.
συνειδητοποιώντας τις αρχές σχετικά με το καθήκον μου, καθώς και μερικούς τρόπους για το έργο μου στην Εκκλησία. Δόξα τω Θεώ. Έχοντας περάσει όλα αυτά, δεν είμαι πια αρνητικός. Ό,τι και αν μου συμβαίνει κάθε μέρα, μαθαίνω να αναζητώ την αλήθεια, να κάνω το καθήκον μου με συνέπεια. Και όταν συναντώ δυσκολίες, προσεύχομαι και ο Θεός με καθοδηγεί, αντιμετωπίζω κάθε δυσκολία. Δεν νιώθω πως τα προβλήματά μου είναι σοβαρά. Δόξα τω Θεώ. Ο Θεός μας επιτρέπει να βιώσουμε κάθε δυσκολία γιατί μας ωφελεί για την είσοδο στη ζωή. Σωστά. Αν δεν είχα αυτές τις δυσκολίες, δεν θα είχα διαφωτιστεί από τον Θεό. Δεν θα είχα αποκτήσει αυτήν την κατανόηση, πόσο μάλλον την εμπειρία. Τότε δεν θα έκανα καλά το καθήκον μου. Τώρα καταλαβαίνω τα λόγια του Θεού. Όσο περισσότερο λαμβάνεις υπόψη το θέλημα του Θεού, τόσο μεγαλύτερο φορτίο κουβαλάς και τόσο πιο πλούσια θα είναι η εμπειρία σου. Αμήν. Θέλω κι άλλα φορτία για να ανταποδώσω την αγάπη του Θεού. Δόξα τω Θεώ. Στις μέρες μας η Βενεζουέλα έχει πολλά προβλήματα σε οικονομία, δημόσιες υπηρεσίες και διαδίκτυο. Αν και μερικές φορές νιώθω άγχος, έχω μάθει να βασίζομαι και να αναζητώ τον Θεό και να έχω πίστη. Αν δεν είχα αυτές τις δυσκολίες, δεν θα είχα κατανοήσει τη σημασία του να κάνω το καθήκον μου ή του να αναζητώ τον Θεό. Δόξα τω Θεώ που κέρδισα αυτά τα ωφέλη. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ.